με την υπαριθμό 154, 15 απόφαση του Ελληνικού Συμβουλίου, εγκρίθηκε η εκπαίδευση εργασία συλλογή και μεταφορά ανοιχτό συμβολικό. Στην απόφαση αυτή ψήφισαν και 2 τουλάχιστον σύμβουλοι που είχαν και έχουν σχέση με τη συγκεκριμένη ανάλογα. Σύμφωνα με το άρθρο 10 παράγραφος 6 του Κανονισμού Λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου, ο Δημοτικός Σύμβουλος δεν μπορεί να μετάσχει στη συζήτηση ενός θέματος ή στην κατάρτιση αποφάσεως του Δημοτικού Συμβουλίου ή να συμμετάσχει σε γνωμοδοτικά συλλογικά όργανα τα οποία γνωμοδοτούν για θέμα που θα ενταχθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο εφόσον ο ίδιος, η σύζυγός του, η συγγενής του έως του δευτέρου βαθμού, εξαίματος ή εξαγιστίας, πρόσωπο προς το οποίο διατηρήσει τον δεσμό, έχει υλικό ή ηθικό συμφέρον. Ο Δημοτικός Σύμβουλος στην περίπτωση αυτή έχει υποχρέωση να ενημερώσει το σώμα για το κόλλημα αυτό και να παίρνει τόσο κατά τη συζήτηση του συγκεκριμένου θέματος, όσο και κατά τη λήψη της αποφάσεως. Σε διαφορετική περίπτωση, η απόφαση αυτή είναι άκυρη. Ο σύμβουλος που έλαβε μέρος στη συνεδρίαση διαπράττει σοβαρή πειθαρχική παράβαση καθήκοντος και τιμωρείται με την ποινή της αργίας. Τα είχα πει και τότε και ακούσαμε τις απίθανες απαντήσεις, και εδώ παρένθεση, κύριε Δήμαρχε, θέλω να πιστεύω ότι η παρέμβαση που κάνουμε δεχτείτε με ευχαρίστηση για να απεγκλωβιστείτε. Και ακούσαμε τα απίθανα περί 5% και μας φέρνουν τα κολλήματα περί εκλογιμότητας. Και ακούσαμε και το άλλο από κάποιον που έκανε το νομομαθήριο. Ότι ξέρετε, ο κανονισμός του Δημοτικού Συμβουλίου, μα ο νόμος ισχύει του Δημοτικού Συμβουλίου. Του κανονισμού του Δημοτικού Συμβουλίου. Προφανώς, λόγω της έτσι απειρίας που θέλω να πιστεύω και όχι σκοπιμότητας για το συγκεκριμένο, απεννοεί ότι αυτά είναι βάση του πρότυπου κανονισμού λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου, που είναι η υπουργική απόφαση, η 1652 της 6 Τετάρτου 2011, ΦΕΚ 66, όχι 6 Τετάρτου του 2011, τέφος Β. Και αν δεχτούμε ότι ήταν αυτό, όπως καταλαβαίνετε, αυτό δεν στέκει. Προειδοποίησε σε προηγούμενο συμβούλιο που συζητούσαμε τα θέματα να μην συμμετέχουν. Και παρότι ο κ. Αγγελόπουλος δέχεται ότι είναι μέτοχος, αλλά είπε κάτι περί του ενός τρίτου κτλ., ο πρόεδρος παρανόμως τον άφησε την ψήφιση. Λοιπόν, και σήμερα εδώ, όποιος, εγώ λέω για 2, και θέλω να πιστεύω ότι είναι 2, έχει μετοχές ή έχει ένομο υλικό ή ηθικό συμφέρον να παίρνει της ψηφοφορίας, διότι όταν είναι υπότροπος έχει έκπτωση, όχι αργία. Εγώ τα είχα πει τότε για να προλάβω, αλλά δεν χωρίσατε πλήρως. Θέλω να πω το εξής τώρα. Και επανέλθω στα θέματα. Διαβάζοντας τη διεθνική περιγραφή της προηγούμενης συμβάσεως του 2014 και τη σύμβαση του 2015, η προηγούμενη σύμβαση του 2014 προβλέπει το και στην τεχνική περιγραφή και στη σύμβαση ότι ο ανάλογος πρέπει την ημέρα του διαγωνισμού να έχει όλο τον εξοπλισμό που προβλέπει. Εγώ πιστεύω ότι δεν υπήρχε όλος ο εξοπλισμός. Στην προηγούμενη σύμβαση, σε ένα γράφο για αριθμή κυκλοφορίας, στη σύμβαση, ακόμη και αριθμός κυκλοφορίας του αυτοκινήτου, που σε περίπτωση που υπήρχε κάποια βλάβη, να αντικαθιστά το αυτοκίνητο που έχει τη βλάβη. Επίσης, στη σύμβαση αυτή, η θετική, προβλέπεται η συχνότητα αποκομιδής στον οργανικό συνολικό. Προβλέπεται 2 φορές την εβδομάδα, στα χωριά και στη Σπάρτη 6 φορές την εβδομάδα. Μετά από παράπονα, αλλά και διαπίστωση, στα μεν χωριά, το πιο τακτικό ήταν το 15ήμερο, μιλάω για τον Αύγουστο,
Στη ΔΕ Σπάρτη συνέβαινε το εξής ωραίο. Παίρναμε τους κεντρικούς δρόμους και στους περιμετρικούς δρόμους γινόταν το έλα να δεις. Όπως γινόταν το έλα να δεις και στα χωριά. Σε περιπτώσεις μάλιστα αναγκαζόντουσαν οδηγοί που έπαιρναν τα σύμμιχτα από ρηματοφόρο του Δήμου, λόγω του ότι είχε γίνει υπερκίνηση του κάτω. Και είχαν γεμίσει και οι δρόμοι, αναγκαζόντουσαν να παίρνουν τα ανακυκλώσιμα και τα πηγαίνουν στο Παδάκα. Ακόμη και σήμερα, παρότι στάει το έγγραφο που λέει συγκεκριμένες ημέρες, παραδείγματος χάρη στον Αγιάννη, δεν πέρασε θέση. Γιατί δώσατε συγκεκριμένες ημέρες. Δεν πέρασε θέση. Στη Σπάρτη, λοιπόν, εκτός από τους κεντρικούς δρόμους περιφερειακά, αν πήγαινε 2-3 φορές την εβδομάδα, πολύ αμφιβάλλω. Επίσης, κάποιους τους ενοχλούσε ο Χαδά, που πήγαιναν τα ανακυκλώσιμα υλικά. Έχουν φέρει το Χαδά στην έδρα της εταιρείας. Περάσατε να δείτε τι τόλοι απορριμμάτων υπάρχουν σε χώρο ασκεπή, τροοπτικά και δυσοσμία. Περάσατε να δείτε. Ενοχλούσε ο Χαδά και δεν μου το έχουμε τώρα στην πόλη μέσα. Επίσης, βέβαια αυτό δεν ενδιαφέρει, δεν έχει σχέση με το Δήμο. Θυμάμαι ότι στη θητεία του προηγούμενη, η βιοενεργειακή, το μεσημέρι της παραμονής του διαγωνισμού, υπέβαλε έτσι συζητούσε διάφορα αιτήματα. Ένα από αυτά τα αιτήματα ήταν να τους καθορίσουμε και ακριβώς τη βιομετρική απόσταση. Η προηγούμενη σύμβαση του 14 και του 15 έχουν ακριβώς το ίδιο περιεχόμενο σε αυτό. Τώρα δεν θέλει κάποιος. Βέβαια, δεν θέλει να ζητήσει τίποτα. Τώρα έχει τόσες διευκολύνσεις. Επίσης, στη Σπάρτη, γιατί υπήρξαν και διαμαρτυρίες κατοίκων που συνεχούσαν, έκαναν διαλογή τα καπόλια από πάνω, περίμενε δηλαδή το αυτοκίνητο το κρεματοφόρο και οι εργαζόμενοι στους κάδους έπαιρναν από πάνω και δεν έπαιρναν από κάτω. Αυτό πέραν ότι είναι απαράδεκτο και έχει και οικονομική ζημία. Διότι όταν δεν πηγαίνουν το κάδο με όλα τα ανακυκλώσιμα και πρέπει το από πάνω, κάνετε ποσότητα και ανακυκλώσιμο υλικού. Λοιπόν, για να επανέλθουμε τώρα σε αυτά που έχουμε πει. Επίσης, γιατί μιλάμε για διαφάνεια και ίση μεταχείριση. Ο κ. Αγγελόπουλος, πάντα είναι ο βασικός, ένας εκ των βασικών συντελεστών του προγράμματος της αποκομιδής των ανακυκλώσιμων υλικών ή για διαχείριση των αποκομιδών γενικότερα. Και προφανώς γνώρισε ότι μπορεί να αλλάξει την πειράσμα και να μπορεί να εξυπηρετεί περισσότερο και να γλυκώσει τη μεταφορά απορριμμάτων στην Τρίπολη και να τα έχει στη Σπάρτη. Οι υπόλοιποι διαγωνιζόμενοι το γνώρισαν αυτό. Το γνώρισαν αυτό οι υπόλοιποι διαγωνιζόμενοι. Και είχαμε και το. Ας να μην πω τι λέει τώρα από δίτα. Και βγήκαμε και είπαμε ότι ξέρετε τα ανακυκλώσιμα υλικά στοιχίζουν λιγότερο φέτος στο Δήμο. Βεβαίως. Αφού έτσι υπολόγισαν με τη μεταφορά στην Τρίπολη. Και είχαν υπόψη να υλοποιούν σύμφωνα με τη σύμβαση που έχουν υπογράψει η συγκεκριμένη εταιρεία, όποτε το θυμόταν και περνούσαν και μετά από αυτές τις μαρτυρίες, και μεγαλύτερη από τους μπορούσαν να δώσει. Μεγαλύτερη από τους μπορούσαν να δώσει. Σήμερα με ενημέρωσαν ότι υπάρχουν 15 κάτω μεταλλικοί του Δήμου στην είσοδο, απέναντι την είσοδο της συγκεκριμένης εταιρείας. Τι δουλειά έχουν εκεί και ποιος πήγε. Θα τεθεί η διεύθυνση περιβάλλοντος στην υπηρεσία της εταιρείας. Και ξεχωρίζω, εμείς δεν έχουμε τίποτα με την εταιρεία. Να είναι συνεπής όμως υποχρεώσεις. Αυτό το ζήσατε και το γνωρίζετε νομίζω όλοι, ότι η αποκομιδή των ανακυκλώσιμων υλικών ήταν σε άθλια κατάσταση σε όλο το Δήμο. Δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας αυτό.
Θέλω να ρωτήσω, κύριε Δήμαρχε, στις εντολές πορείας, στις διαταγές πορείας, αναφέρεται μέσα τόπος βιοενεργειακή, ναι ή όχι? Αναφέρεται. Δηλαδή, ναι, αναφέρεται. Δηλαδή, παίρνει στην βιοενεργειακή το αφήνοντα του Δήμου. Το παίρνει το υπόλοιπα. Δηλώνεται επίσημα εδώ σήμερα ότι παίρνει το υπόλοιπα. Όχι, ρωτάω να ξέρω τι θα πω. Λοιπόν, εάν δηλώνεται ότι παίρνει το υπόλοιπα, που ποτέ μέχρι σήμερα ο Δήμος δεν είχε πληρώσει το υπόλοιπα, που το έπαιρνε η Ελλάδα ως εταιρεία και το πήγαινε στο χαδά, και βεβαίως 90% έκπτωση να δώσει. 90% έκπτωση να δώσει. Αφού όλα τα κάνει ο Δήμος. Λοιπόν, επισήμως δηλώνεται σήμερα εδώ ότι ο Δήμος έχει τεθεί στη διάθεση της συγκεκριμένης εταιρείας. Εγώ τελειώνω, δεν έχω να πω τίποτα άλλο, δεν μπορούσα να το αντιληφθώ αυτό, ότι θα έφτανε ο Δήμος να βάζει η απορριμματοφόρα του Δήμου να παίρνει το υπόλοιπα από την εταιρεία και να το πηγαίνει εκεί. Προφανώς και κάνει το ίδιο σκοπό έχουν. Να δίνει το υπόλοιπα εκεί για να φέρει τα οχήματα του Δήμου και να το πηγαίνει. Εντάξει. Εγώ τελειώνω εδώ, αυτό μου αρκεί που είπα. Μου αρκεί και δεν έχω τίποτα άλλο. Τελειώστε, κύριε Δήμαρχε. Όσο παρακαλώ. Λοιπόν, κύριος Δήμαρχος. Να ρωτήσω κάτι για τις διαδικασίες, κύριε Δήμαρχε. Τι θα αποφασίσει σήμερα το Συμβούλιο, να καταλάβετε? Γιατί πόσες φορές παίρνει ψήφους να λέτε τις αποφάσεις. Για να καταλάβετε. Ενημέρωση. Ναι, ενημέρωση. Και θα πω γιατί πρώτη φορά το παίρνετε εσείς. Όχι, και σωστά το κάνετε. Αλλά γιατί... Όταν είναι αληθή θέματα θα το κάνετε. Και μιλάμε για ενημέρωση και σωστά. Γιατί ακούσατε γιατί είναι δύο, γιατί μιλήσατε ότι παρακολουθούν δύο ή τρεις σύμβουλοι και καλό να συμμετέχουν στη συζήτηση γιατί είναι ένα θέμα ενημέρωσης. Για καλό είναι, γιατί μιλάει για Γι' αυτό. Λοιπόν, να ξεκινήσω με τις ουσίες. Καταρχήν είναι σημαντικό θέμα, αγαπητοί συνάδελφοι, που έρχονται τέτοια θέματα στον πρώτο χρόνο και να συζητάμε την όλη πολιτική του Δήμου για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Και η πρόταση είναι καλοδεχούμενη, παρόλο που η πρόταση απευθυνόταν προς τον Δήμαρχο, προς τη Διεύθυνση Περιβάλλοντος και στην Επιτροπή Παρακολούθησης Καλής Εκτέλεσης, και τα λέω έτσι για να τα έχετε έτσι να τα εμπεδώσετε, και δεν πηγαίνει προς τον πρόεδρο του Συμβουλίου, αλλά ο κύριος ο Αντιπρόεδρος, μιλώντας στην γραμματεία του Δημοτικού Συμβουλίου, έβαλε ζήτημα ότι θέλουν να το πάρουν θέμα και λέω ναι, να πει θέμα και να πει πρόεδρο. Εμείς αμέσως ζητήσαμε να πει θέμα και να συζητήσουμε. Και οφείλουμε σήμερα μετά από το αίτημα της μείζων αντιπολίτευσης να αναλύσουμε την όλη πολιτική μας, που για μας είναι συγκεκριμένη και εκεί θα κρυφθούμε όλοι. Και οφείλουμε να πούμε τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα, αγαπητοί συνάδελφοι, για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Η θέση μας ήταν και παραμένει και θα προχωρήσουμε στη διαχείριση των αστικών απορριμμάτων που θα βασίζεται στη διαλογή στην πηγή σε 6 ρεύματα. Δηλαδή χαρτί, γυαλί, αλουμίνιο, μέταλλο, πλαστικό, οργανικά υπόλοιπα. Δημιουργία ΚΔΑΗ, επεξεργασία από κόστ και κατασκευή. Η διαχείριση θα γίνεται από δημόσιο ή από το Δήμο αξιοποιώντας για δημοτικές συνεργασίες με μόνιμο προσωπικό και οριστικό κλείσιμο και αποκατάσταση του χαδά. Στο διάστημα αυτό συνεδριάσαμε αρκετές φορές για την υλοποίηση της πρότασης. Καταφέραμε. 1. Να χρηματοδοτηθούμε με 800.000 ευρώ για τον εξοπλισμό των οργανικών, για το κογκός. Ο διαγωνισμός είναι διετής και έχει αναρτηθεί και τελική ημερομηνία ολοκλήρωσης του διαγωνισμού είναι 12 Οκτωβρίου. Καλό είναι και εδώ σε ενδιαφέρονται προμηθευτές και δημότες να συμμετέχουν στον διαγωνισμό γιατί είναι σημαντικό. 2. Υπογράψαμε σύμβαση με την εταιρεία ανακύκλωσης ΕΑΑ, γιατί είναι και άλλες εταιρείες ανακύκλωσης, θα τη διαβάζω έτσι ακριβώς, σύμφωνα με την οποία υποχρεούνται να μας παραδώσει 150 κόδωνες, αφορά τους κάδους που αφορούν το γυαλί και το μέταλλο, 16.000 κάδους των 120 λίτρων και 240 λίτρων αντίστοιχα. Αξίας περίπου 500.000 ευρώ. Και ταυτόχρονα μας επιδοτεί η εταιρεία 15 ευρώ το τόνο του χαρτί και 100 ευρώ το υπόλοιπο. Τα υπόλοιπα. Καταργήσαμε την ευρωλαβία από τον ιδιότητα που αφορούσε τις δημοτικές ενότητες Θεραπών και Ινούτος και Καριών και υλοποιείται από τις υπηρεσίες του Δήμου. Θέλω να πω και να δώσω συγχαρητήρια στους υπαλλήλους του Δήμου που μια διαδικασία την υλοποιούν και την υλοποιούν πολύ καλύτερα από ό,τι την έκανε ο ιδιώτης. Έτσι κρίνουμε εμείς, το κρίνουν και οι δημότες. Ολοκληρώθηκε η διαδικασία προμήθειας
1.900 περίπου κάτω, προϋπολογισμό 52.000 ευρώ που αφορά τα οργανικά. Ήδη εχθές νομίζω η Οικονομική Επιτροπή αποφάσισε να κατοχυρώσει το αποτέλεσμα και γινόταν διαδικασίες όταν ήταν αναρτημένες με το capital control και καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο ερχόντουσαν εταιρείες να συμμετέχουν. Προχωράμε τη διαδικασία εξέβρεσης χώρων για κτάρι, κομπόστ και χιτή. Και είμαστε συνεννοήσεις με τους άλλους δήμους του νομού για αυτή τη διαδικασία. Προχωρήσαμε με διαγωνιστική διαδικασία με ηλεκτρονικό διαγωνισμό και υπογράψαμε σύμβαση με την Ατομική Βενεργειακή 5 Αυγούστου 2015 για τη συλλογή και μεταφορά ανακυκλώσιμων με κόστος 10.088 συν ΦΠΑ το μήνα. Η σύμβαση του 2014 που είχε υπογραφεί από την προηγούμενη διοίκηση ήταν 13.982 συν ΦΠΑ. Και αυτό με διαγωνισμό για να μην... Η σύμβαση του 12 που είχε υπογραφεί από το Σύνδεσμο και θα τη θυμάται ο κ. Σαργινάκος γιατί ήταν πρόεδρος, ήταν 25.970 συν το ΦΠΑ και αφορούσε μόνο τη συλλογή. Γιατί και τη μεταφορά είναι άλλη σύμβαση. Η σύμβαση του 11 αφορούσε και τη Δημοτική Ενότητα Γεροχνών, και τότε είναι η πρώτη γεωγραφική ενότητα, 22.100 συν ΦΠΑ και αφορούσε για την συλλογή, όχι για τη μεταφορά, γιατί ήταν άλλη σύμβαση. Σας παρουσιάζουμε και τις συμβάσεις, θα τις δώσουμε, θα τις πάρετε και αυτό, δεν χρειάζεται να τις κάνουμε ανάλυση. Και του 11 και του 12, του 14 και του 15 τις ξέρετε, αλλά το λέμε αυτό. Τις έχουμε γι' αυτό, δεν χρειάζεται να τις παρουσιάσουμε και τις αναλύσουμε. Φυσικά τις έχουμε και αντιπρόεδρος. Είμαι αντιπρόεδρος και θα σας εξηγήσω πώς λειτουργούσαμε εμείς και πώς λειτουργούνται εσείς. Εδώ είναι όλα με μια διαδικασία πολύ καλά. Με ευθύνη της περιφέρειας πρέπει να προχωρήσει η αποκατάσταση του χαλάρου. Ήδη τιμάει με της Τεχνικής Υπηρεσίας της Περιφέρειας, έχει κάνει αυτοψία στον χώρο του Χαλά στη θέση προπατρομάτρα και προχωράει στην επικαιροποίηση της μελέτης που, σαν Δήμος από την προηγούμενη διοίκηση, εσείς είχατε συντάξει και προχωρήσαμε και βρισκόμαστε σε καλό επίπεδο στον καθορισμό και στη διαδικασία και συντάξει και περιμένουμε την Περιφέρεια να δημοκρατήσει ένα έργο μεγάλο των 6 εκατομμυρίων ευρώ περίπου. Για τους άλλους δύο χαλά που υπάρχουν ανενεργοί στο Ξυλοκάρπι και στην Ελλάδα είναι σε δημοκρασία, τους έχει αναθέσει η Περιφέρεια στη δημοκρασία σε εργολάβο και πιστεύουμε να προχωρήσουν άμεσα στην αποκατάσταση αυτών των δύο χαρά, όπως προβλέπεται από τη συνταγματική της υποχρέωση. Προχωρήσαμε και βρισκόμαστε σε ένα καλό επίπεδο του καθαρισμού και στη διαδικασία αποδικοποιητή στο Δήμο. Με όλες αυτές τις συνθήκες που σας είπαμε νωρίτερα, σε πολύ δύσκολες συνθήκες, οι δημότες κρίνουμε, εμείς πιστεύουμε, και εδώ θέλω να δώσω και συγχαρητήρια στους αρμόδιους αντιδημάρχους αλλά και στους υπηρεσιακούς παράγοντες του Δήμου, τους φαρίνους, για όλη αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε για να έχουμε έτσι αυτό το αποτέλεσμα που έχουμε, που για μας είναι προς θετική κατεύθυνση, που όταν σημαίνει ότι έχουμε υλοποιήσει τέλεια την διαδικασία του καθαρισμού της πόλης. Για να πετύχουμε χρειάζεται η ενεργή συμμετοχή των δημοτών παραπάνω. Και πολλές φορές εδώ στα συμβούλια έχω πει και έχουμε πει ότι δεν φτάνει μόνο ο Δήμος να είναι τέλειος, να ανατοπίζεται, πρέπει και οι δημότες να συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια. Γι' αυτό προχωρήσαμε σε υπογραφή σύμβαση με ειδικευμένο γραφείο, το οποίο θα προχωρήσει στην αξιολόγηση και πρόθεση της καμπάνιας ενημέρωσης των πολιτών. Ήδη σε προηγούμενο συμβούλιο για να αποφασίσει για αυτή τη διαδικασία. Σήμερα συζητάμε σαν θέμα το έτοιμα της αντιπολίτευσης, το οποίο κατατέθηκε 10 Σεπτέμβρη και απευθύνεται στον Δήμαρχο και στη διεύθυνση που σας είπα και νωρίτερα. Σας είναι γνωστό, το έχετε με τη σύνταξη της πρόσκλησης. Το κείμενο του διαχωρίζουμε σε 3 ενότητες. Α. Αφορά το νομικό θέμα, την νομιμότητα της σύμβασης. Θεωρούμε ότι δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Μας έχει απασχολήσει και σε επίπεδο ερωτήσεων. Νομίζουμε η επίμαχη απόφαση του Κουσού αφορά έγκριση εκτέλεσης εργασίας με τίτλο συλλογή και μεταφορά ανακυκλώσιμων υλικών με προϋπολογισμό 180.000 ευρώ, συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ, με αυτή να αποφασίσει και πράγματι η εκτέλεση της ανωτέρου εργασίας, ενώ όπως σημειώνεται στο σώμα αυτής, οι όροι και η ημερομηνία του δημόσιου διαγωνισμού θα καθοριστούν με αποφάσεις της Οικονομικής Επιτροπής. Πρόκειται δηλαδή για μια απόφαση με την οποία το Κουσού κρίνει ότι είναι αναγκαίο να περισυλλέγουν τα ανακυκλώσιμα υλικά και τίποτα άλλο. Δεν καθορίζει όρους του διαγωνισμού, δεν καταρτήσει τη διακήρυξη, δεν εγκρίνει τη συμμετοχή συγκεκριμένων εταιριών,
δεν ορίζει κανόνες και προϋποθέσεις, δεν παράγει με λίγα λόγια κανόνα δικαίου. Είναι μια πολιτική απόφαση, σχεδόν τυποποιημένη και περιοδικού χαρακτήρα, υπό την έννοια ότι όποιες αποφάσεις εκδίδονται σε τακτά χρονικά διαστήματα για την εξυπηρέτηση των αναγκών των δημοτών. Συνεπώς, καθ' αυτή την απόφαση δεν προκύπτει συμφέρον, ειδικό ή ηθικό, κάποιου μετόχου ή εργαζομένου της ανάλογης εταιρείας. Το μόνο συμφέρον που προκύπτει είναι του συνόλου των δημοτών για την ορθή διαχείριση των ανακυκλώσιμων υλικών. Προφανώς το συμφέρον που υπενήσεστε, κύριε Αρχιτέκτο, προκύπτει από άλλη πράξη και όχι από την 154 του 15 απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. 2. Αφορά τη διαδικασία του διαγωνισμού. Η μελέτη και τη διαδικασία αφήνοντας να νοηθεί ότι μερολήπτησε και ο Υπουργός Σταύρος, γνώριζε και διαμόρφωσε έτσι την τεχνική περιγραφή και τους όρους του διαγωνισμού. Αναφέρεται στο εγγραφό σας. Έχει σκοπό πιθανότατα την έβνοια συγκεκριμένου συμμετέχοντος στο διαγωνισμό. Και 3. Είναι προφανές ότι ο ίδιος γνώριζε πότε θα είναι έτοιμο το κουδάι στη Σπάνια, γεγονός που ενδεχομένως αγνοούσαν, εντός παρένθεσης, ή αγνοούσαν οι υπόλοιποι μετέχοντες και προφανώς στην οικονομική προσφορά ελήφθη υπόψη το κόστος μεταφοράς στην Τρίπολη. Έχουμε την 94-14 απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής, την οποία καθορίστηκαν οι όροι και η ημερομηνία διεξαγωγής δημόσιου διαγωνισμού για την μεταφορά για την εργασία με την προσυλλογή και μεταφορά ανακυκλώσιμων υλικών και ψήφιση πίστος. Το συμφωνητικό υπογράφηκε 28 Ιουλίου του 2014 με την ανάλογο Τσουλομίτη Σοφία. Ακούτε και τα ονόματα και τις ημερομηνίες. Με 125.840,71 για διάστημα 9 μηνών, συν το ΦΠΑ. Την 78-2015 απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής με θέμα καθαρισμός όρων ημερομηνία διεξαγωγή ηλεκτρονικού δημόσιου διαγωνισμού, ανοιχτού διαγωνισμού για την εργασία με την προσυλλογή και μεταφορά ανακυκλώσιμων. Υπογράφηκε σύμβαση στις 5 Αυγούστου του 2015 με ποσό 121.061,95 για διάστημα 12 μηνών συν ΦΠΑ. Η προηγούμενη ήταν για 9 μήνες. Οι αποφάσεις αυτές είναι στο μεγαλύτερο τμήμα τους ίδιες. Διαφορές. Άρθρο 1. Η διακήρυξη του 2015 διαφέρει ως προς την ηλεκτρονική πλατφόρμα σύμφωνα με το άρθρο 18 του 28 και σύμφωνα με την υπουργική απόφαση P1/2390 του 2013. Υπήρχε ο νόμος και το προηγούμενο διάστημα το 2013. Διαφορά του άρθρου 2 και 3 της περσινής με το άρθρο 2 αναφέρεται. Στο διαγωνισμό μπορούν να πάρουν μέρος επιτυχηματίες που έχουν δυνατότητα εκ του νόμου οι ίδιοι ή με πρόσκληση τρίτων που θα αποζημιώνονται από αυτούς και κάνουν αποκομιδή απορριμμάτων με χρήση οχημάτων ιδιοκτησίας αυτών ή μισθωμένα, κατάλληλα κατασκευασμένα ώστε να μην γίνεται διαστροφικός αυτός. Αυτό ανέφερε η σύμβαση η διακήρυξη περσινή. Άρθρο 3 της περσινής αναφέρει. Η συλλογή και μεταφορά των ανακυκλώσιμων θα γίνεται από τον ίδιο τον ανάλογο ή με εργατοτεχνικό προσωπικό που θα παρήγει τον ίδιο με οχήματα ιδιοκτησίας του. Διαφορά ότι προβλέψαμε και ενοικιαζόμενο. Φέτος προβλέψαμε εκτός από ιδιότητα μπορεί ο ανάλογος να έχει και ενοικιαζόμενα μηχανήματα. Εμείς θεωρούμε ότι και τα δύο άρθρα, και το ένα και αυτό που σας λέω, κατοχύρωσαν καλύτερα τη διαφάνεια και δόθηκε η δυνατότητα σε περισσότερους επιχειρηματίες να συμμετέχουν στο διαγωνισμό. Διαφορά υπάρχει στο 15 και το 20 και το 19 της περσινής μόνο ως προς την ποσότητα των κάδων. Μιας και εμείς θα τοποθετήσουμε κάδους για τη διαλογή στην πηγή. Και αυτό είναι λογικό, πέρσι δεν είχε τέτοια φιλοσοφία η Δημοτική Αρχή ή δεν είχε προβλέψει, αλλά φέτος εμείς αλλάζοντας τη φιλοσοφία έχουμε πάλι να προσθέσουμε αρκετούς κάδους παραπάνω και με αυτό τη σύμβαση για την υποχρεωμένη ανάποδη εταιρεία με βάση τη σύμβαση όταν τους αποκτήσουμε να τους πάρει κάποιος. Και να μένει στους 900 κάδους που προβλέπει η σύμβαση να το δούμε. Το άρθρο 19 έχει ενσωματωθεί στο άρθρο 15 της Εθνικής και είναι ακριβώς τα ίδια. Αν χρειαστεί να τη διαβάσω. Είναι ακριβώς τα ίδια. Όσο αφορά το ΚΔΑΙ, και στην περσινή και στην πεντηνή απόφαση αναφέρεται στο πλησιέστερο ΚΔΑΙ. Και η περσινή και η πεντηνή αναφερόταν θα πάνε σε πλησιέστερο ΚΔΑΙ. Οι ενδιαφερόμενοι έπρεπε να ξέρουν γιατί οι αδειοδοτήσεις των ΚΔΑΙ είναι αναρτημένες με ΑΔΑ στο διάβολο. Όποιος ενδιαφέρεται,
μπορεί να μάθει ποια κτάρια λειτουργούν στην περιοχή. Όμως εγώ, και το λέω δημόσια στην τηλεόραση, γιατί ανάλογος ήταν εταιρεία εδώ τοπική που ήταν πέρσι, η εταιρεία της κυρίας Σουλομίτη, στον άντρα της, τον κύριο Μαλαβάζο, όταν με ρώτησε για τη διακήρυξη, γιατί είχε ενδιασμό για τους κάτω τους πολλούς, αν θα μπορεί να τους πάρει, θα τους πάρει, και με ρώτησε, δήμαρχε, στο γραφείο μου, και καλά έκανα αυτό. Πού προβλέπονται να πάνε, του είπα ότι 99,9% θα πάνε στην βιοενεργειακή. Είχε άλλο αδειοδοτημένο κουτάρι στα όρια του Δήμου. Σε κανένα σημείο των περιγραφών και πέρσι και φέτος δεν αναφέρεται για το υπόλοιπα και σωστά δεν αναφερόταν, αγαπητοί συνάδελφοι. Βρέστε του 14 τη σύμβαση, βρέστε του 15 και να λέει για υπόλοιπο. Και σωστά δεν αναφερόταν. Και καταλαβαίνω γιατί το λέω. Στη διαδικασία εκτέλεσης της σύμβασης έχουμε, για να μιλήσουμε με μερικά γεγονότα έτσι πραγματικά που έχουν πει. Θεωρούμε ότι μετά από ένα μήνα λειτουργίας γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια τόσο από την βιοενεργειακή όσο και από τις υπηρεσίες του Δήμου. Έχουμε αναρτήσει το εβδομαδιαίο πρόγραμμα περισυλλογής αναδημοτική ενότητα και έτσι οι δημότες, η υπηρεσία του Δήμου, οι προέδροι μπορούν να το ελέγχουν. Χαίρομαι σήμερα που ο κύριος Αγγελάκος είπε στον Αγιάννη δεν πήγαν να πάρουν. Θα το ελέγξουν εχθές που προβλεπόταν το πρόγραμμα. Και είναι ένα ζήτημα και θα το δώσουμε και στις υπηρεσίες και θα το ελέγξουμε γιατί δεν πήγαν να πάρουν και αν δεν πήγαν να πάρουν. Έχουμε αναρτήσει το εβδομαδιαίο πρόγραμμα και σας το είπα αυτό το πράγμα. Τέτοιο πρόγραμμα δεν υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια στην υπηρεσία. Το αναζητήσαμε. Πότε και ποιες μέρες πηγαίνανε και πέρα να τα ανακυκλώσουν. Ακόμη το αναζητούμε. Δεν ξέρω αν το έχετε. Πάντως στην υπηρεσία δεν υπάρχει. Σε λίγες μέρες θα έχουμε καταγράψει όλους τους μπλε κάδους που βρίσκονται τοποθετημένοι. Γιατί και αυτοί δεν είπε. Σε ποια περιοχή και πού είναι. Το ίδιο κάνουμε και για τα οργανικά, πράγμα που δεν υπήρχε στην υπηρεσία. Πόσους κάδους είχαμε κατά ενότητα. Θα σας δώσω μερικά στοιχεία που αφορούν την προσκόμιση ανακυκλώσεων στο πλάι το μήνα Αύγουστο. Το 2011. 261.000 τόνους, 950 κιλά. Μπορούσε νομίζω τότε και την δημοτική ενότητα Γεροπρό, γιατί είμαστε στην πρώτη γεωγραφική ενότητα. Κρατήστε τα νούμερα. Το 2013, 142.760. Το 2013 δεν μπόρεσα να βρω και αναζητούσα τα στοιχεία. Έχει μια λογική, γιατί έγινε η μεταφορά του σύνδεσμου από εδώ, από την νομίζω στην Τρίπολη, ζήτησα από εκεί και δεν τα έχουν. Και γι' αυτό δεν μπορούμε να βρούμε στοιχεία ότι υπήρχε πρόβλημα απόκριψης και τα ζητάω. Δηλαδή τα ζήτησα από πάνω και θα τα φέρνουμε, θα μας τα δώσουν. Το 2014, 91.000 κιλά. Το 2015, η σύμβαση που υλοποιείται σήμερα, 166.430. Γιατί γίνεται αυτή η διαφορά, θα σας πω εγώ. Του Αύγουστου, το μήνα Αύγουστο που μιλάμε. Για τον χρόνο που μας τα δώσουμε και θα τα βρούμε. Γιατί γίνεται αυτή η διαφορά, γιατί βλέπετε τη διαφορά του 2011 με το τώρα. Δείχνει, γιατί τότε είχε γίνει μια μεγάλη καμπάνια και θα την γνωρίζουν και οι δημότες και εμείς και όλοι μας, ότι ενημέρωσης για τη διαδικασία της ανακύκλωσης και τέτοια. Συμμετείχαν οι δημότες μας. Αυτή την καμπάνια, η καμπάνια, γι' αυτό είπα ότι σε αυτό εμείς έχουμε καθυστερήσει, πρέπει να αποχωρήσουμε άρα σε αυτή την καμπάνια, ώστε αυτό να ανέβει. Από τα στοιχεία που σας είπα, φαίνεται ότι λειτουργήσαμε καλύτερα παρόλο που υπήρχαν προβλήματα. Ναι, αγαπητοί συνάδελφοι, δεν λέει κανείς ότι από την αρχή που ξεκίνησαμε στις 5 Αυγούστου η βιοενεργειακή ήταν τέλεια. Σίγουρα δεν ήξερε όλους τους κάδους, γιατί δεν τους δώσαμε. Μπορούσε να τους μάθει. Προβλεπόταν για τη σύμβαση. Να ψάξει να τους μάθει. Αλλά αυτό όλοι το καταλαβαίνουμε. Μιλάμε για μια σύμβαση που ξεκινάει από την αρχή και είχε τέτοιο πρόβλημα. Σε σχέση με το υπόλοιπο, που είναι σημαντικό αυτό. Το 2015 είχαμε, το 2014 είχαμε 13.650 κιλά, στους 91.000 τόνους. Φέτος, το 2015 έχουμε 11.360 σε σχέση με το 166.000 τόνους. Έχουμε ένα ποσοστό πολύ καλύτερο στο υπόλοιπο. Αυτό δεν ευθύνεται η κάδη, γιατί το υπόλοιπο αυτό πήγαινε στην Τρίπολη. Δεν ξέρουμε με ποια άλλα σκουπίδια έπεφτε και πώς έπαιρναν το υπόλοιπο. Γιατί τα χαρτιά μας έπαιρναν το χνάρι και τα γνωρίζετε όλοι ήταν το υπόλοιπο 30, 31, 32% πίσω. Αυτό φαίνεται η διαχείριση από εμάς, που σημαίνει ότι είναι πολύ λιγότερο υπόλοιπα και δείχνει ότι οι δημότες μας
Είναι ένα στοιχείο αυτό ότι οι δημότες μας συμμετέχουν στη διαδικασία της ανακύκλωσης. Θα περιμέναμε μέσα από αυτή τη διαδικασία να μας υποθούν προβλήματα, να τα ακούσουμε, ώστε να μπορέσουμε να τα αντιμετωπίσουμε. Επειδή στην αίτηση ζήτησε ο κύριος Αγιτάκος και τις αδειοδοτήσεις, εδώ τις έχουμε τις αδειοδοτήσεις. Έχουν κατατεθεί αυτές, να ξέρετε, στην Επιτροπή Διαγωνισμού, γιατί αλλιώς υπάρχουν οι αδειοδοτήσεις και τα μηχανήματα που υπάρχουν, των οχημάτων, και με βάση αυτό η Επιτροπή κατοχύρισε το διαγωνισμό και το έδωσε. Θα σας τα καταθέσω και θα σας τα δώσω. Σε σχέση τώρα με το αίτημα που είπε στην αρχή ο κύριος Αγιτάκος, σήμερα κατέθεσε ένα αίτημα ο κύριος Αγιτάκος στις 11 η ώρα, 11 παρά 5 δηλαδή, στο πρωτόκολλο του Δήμου, και λέει προς τον κύριο Δήμαρχο και προς τη Διεύθυνση Περιβάλλοντος του Μουσπάρτης. Παρακαλώ πως μου χορηγήσετε αντίγραφα διαταγών πορείας οχημάτων του Δήμου, απορριμματοφόρων και άλλα, το Σπαρτιές του πραγματικού αποκομιδή απορριμμάτων της Δημοτικής Νότητας Σπαρτιατών του τελευταίου 15ου μέχρι και σήμερα, την ώρα που υποβάλλω την αίτηση. Επίσης, αντίγραφα της διαταγής πορείας του οχήματος που σήμερα το πρωί πραγματοποιήσει αποκομιδή απορριμμάτων του Δημοτική Νότητα Αγγελίου. Παρακαλώ πως τα αντίγραφά μου χορηγηθούν μέχρι το μεσημέρι. Την κατέθεσε την αίτηση στις 11 και ζήτησε ο κύριος Αγιτάκος μέσα σε 2,5 ώρες, σε 3 ώρες, να του δώσουμε αυτές τις κινήσεις. Αύριο θα τους τις δώσουμε. Ανατρέπεται, αγαπητοί συνάδελφοι, στα πρακτικά, γιατί είχαμε ζητήσει και εγώ στην αντιπολίτευση τέτοια στοιχεία για κινήσεις αυτοκινήτων και νομίζω και η παράταξη τότε του κυρίου Φούρκα, δεν ξέρω αν ήταν μετά από ο κύριος Αποστολάκος, πότε πήραμε τέτοιες απαντήσεις. Εμείς δηλώνουμε, αύριο θα τις έχει ο κύριος Αγιτάκος. Αυτά έκανα από την πρωτοβουλία μου, πιστεύω ότι σωστά ενεργήσαμε. Θετικές, αν είναι οι παρατηρήσεις, ακόμη δεν ήταν οι παρατηρήσεις, δεν μας είπανε, αλλά μερικά πράγματα δεν στέκουν. Όταν μια σύμβαση υλοποιείται και υπογράφηκε στις 31η του Σεπτέμβρη, νομίζω, και υλοποιούνται για 25 μέρες, δεν μπορεί να απαντάνε ότι έχει να πάει σε χωριό 20 μέρες. Ας βγει κάποιος πρόεδρος και να πει στο χωριό μου δεν έχει περάσει το αυτοκίνητο της Κληρονομιακής. Να το δηλώσει. Ή έχει περάσει μία φορά. Να το δηλώσει. Θα περίμενα από την παράταξη του κυρίου Αγιτάκου, όπως και εμείς, πολλές φορές παίρναμε και τους αρμόδιους αντιδημάρχους και τους λέγαμε εδώ υπάρχει κάποιο πρόβλημα να γίνεται. Το στείλαμε και στην Επιτροπή. Να το παρακολουθήσει η Επιτροπή που είναι υπεύθυνη. Να ξέρετε ότι και πέρσι και φέτος, και πέρσι και πρόπερσι, δεν είχαν ορίσει επιβλέποντα. Εμείς φέτος ξεκινάμε, και αυτό είναι για την πολίτη σωστά, ξεκινάμε και εμείς να μαθαίνουμε και θα ορίσουμε επιβλέποντα για τη διαδικασία έτσι όπως προβλέπεται το 28-80 και ο νόμος του Καποδίστρια από το κώδικα του Καποδίστρια και συγκεκριμένος υπάλληλος θα παρακολουθεί. Έχουμε στείλει χαρτί στην Επιτροπή με το πρόγραμμα ώστε να ελέγχεται. Έχουμε στείλει χαρτί στους προέδρους να μας πούν αν έχουν παρατηρούν τέτοια φαινόμενα για να μπορέσουμε να κάνουμε τη διαδικασία της ανακύκλωσης πολύ σωστά. Γιατί για μας είναι στοίχημα, αγαπητοί συνάδελφοι. Η διαχείριση των απορριμμάτων είναι στοίχημα. Και εγώ προσωπικά το έχω πάρει επάνω μου και θα τα καταφέρω. Αυτό είχα να πω ως πρωτοβουλίας και παρακαλώ να ακούσω τη συζήτηση και να προχωρήσουμε μετά.